Έλεγε ότι ήταν η πρώην πρωθυπουργός της Ταϊλάνδης και ξεγελούσε για 9 μήνες 35χρονο κάτοικο Λεμεσού, με αποτέλεσμα να το αποσπάσει πέραν των 50.000 ευρώ. Ο παραπονούμενος γνώρισε τη γυναίκα στο διαδίκτυο τον Νοέμβριο του 2021 και κατά τη μεταξύ τους ηλεκτρονική αλληλογραφία, αυτή ισχυρίστηκε ότι οι τραπεζικοί της λογαριασμοί ήταν κλειδωμένοι και ζήτησε τη βοήθεια του 35χρονου ώστε να μπορέσει να του στείλει χρηματικό ποσό 50.000 αγγλικών λιρών για να τις τα φυλάξει και να τις τα αποστέλει σταδιακά όταν αυτή του τα ζητά. Ως αντάλλαγμα, ο 35χρονος θα έπαιρνε προμήθεια ύψους 2.000 λιρών. Ο παραπονούμενος, μετά από διάφορες προφάσεις της άγνωστης γυναίκας για δίθεν έξοδα τελωνίου και άλλα, πίστηκε και προέβηκε στην κατάθεση σε διάφορους τραπεζικούς λογαριασμούς που του δόθηκαν διαφόρων χρηματικών ποσών συνολικού ύψους 53.457 ευρώ. Η τελευταία αποστολή χρημάτων έγινε στις 7 του μήνα για δίθεν έκδοση εισιτηρίων της άγνωστης γυναίκας, ώστε να μεταβεί σε χώρα του εξωτερικού και να διευθετήσει το ζήτημα με τους λογαριασμούς της. Ο 35χρονος αντιλήφθηκε ότι έπεσε θύμα απάτης όταν τρίτο άτομο επικοινώνησε μαζί του, αναφέροντάς του ότι εν λόγω γυναίκα συνελήφθη από την Ιντερπόλ και του ζήτησε χρήματα για να φεθεί ελεύθερη. Τραυμάτισε 22χρονο μοεθνίτου στο χέρι με μαχαίρι, 24χρονος από την Νιγηρία, σε συγκρότημα διαμερισμάτων στη Χλώρακα. Το συμβάν έλαβε χώρα το Σάββατο. Ο 24χρονος επιτέθηκε στον 22χρονο μοεθνίτου όταν αυτός βρισκόταν σε διαμέρισμα φιλικού του προσώπου και στη συνέχεια το απέσπασε το κινητό του τηλέφωνο. Ο 24χρονος δράστης συνελήφθη λίγο αργότερα στο ίδιο συγκρότημα διαμερισμάτων και στο διαμέρισμά του εντοπίστηκε ένα τσεκούρι και ένα μαχαίρι. Κινδύνευσε να καεί ζωντανός 52χρονος στην οικία του στη Χλώρακα μετά από φωτιά που ξέσπασε λόγω αναμένου από τσίγαρου. Ο 52χρονος ένοικος που είναι παραπληγικός, όταν ξέσπασε η φωτιά ήταν μόνος στο σπίτι. Όπως διαπιστώθηκε, περίοικοι που είχαν αντιληφθεί τη φωτιά βοήθησαν στην κατάσβεσή της και ταυτόχρονα στην έγκαιρη απομάκρυση του ενίκου από την οικία. Άμεσα μεταφέρθηκε στο Γενικό Νοσοκομείο Πάφου, όπου διαπιστώθηκε ότι φέρει εγκάβματα δευτέρου και τρίτου βαθμού σε διάφορα μέρη του σώματός του. Η κατάσταση της υγείας του είναι σοβαρή αλλά σταθερή. Είδε δύο άτομα να βάζουν φωτιά στο αυτοκίνητο της συζύγου τους στις 3 τα ξημερώματα, 60χρονος από τη Λεμεσό. Τα δύο πρόσωπα επέβαιναν σε μοτοσυκλέτα και σταμάτησαν έξω από την οικία του 60χρονου, περιέλουσαν το όχημα της συζύγου του με βενζίνη και στη συνέχεια έβαλαν φωτιά. Ο 60χρονος με τη βοήθεια γειτονικού του προσώπου και τη χρήση πυροσβεστήρα κατάφεραν να κατασβήσουν τη φωτιά, ενώ εξασφαλίστηκε μαρτυρία εναντίον 41χρονου, ο οποίος καταζητείται από τις αρχές.